σήμα πολύ ψηφιακό, δεν ξέρω. Πρέπει να έχει ειδική σύνδεση, ίντερνετ. Ό,τι μας πειράζει και τώρα τόσο καιρό δεν πήγαινε να πάω όλα αυτά. Αύριο θα πάω και εγώ καθαρίζω. Πρέπει και εσύ θα πάω εγώ. Θα πάρω τηλέφωνο και όσο 2 ραντεβού. Απλά όταν θα σε πάρω τηλέφωνο δηλαδή, μάλλον μαζί θα πάρουμε τηλέφωνο, να συναντηθούμε και έτσι άμα μπορούμε ή δεν μπορούμε. Μεγάλο Κωνσταντινίδη. Οπότε πληρώσω. Εντάξει. Δεν σταμάτα, θα πάμε και θα δούμε τι μας πειράζει, τι πρόγραμμα θα μας δώσει από τη διαδρομή. Αυτός έχασε 28, ο συγκεκριμένος δηλαδή θα πάμε, έχασε 28 και λάσα 2 μήνες. Δεν το ξέρεις αυτό. Και αν είναι σήμερα. Δεν ξέρω. Έναν άστρεν έξερεν στην Ανατολή, άρενα κι αλέξερεν στην Ουναγέλη, έφαρενα κι αλέξερεν σοβαθήν τόρμην, και να ρενα κι αλέξερεν σοκαρακάπαν, έφαρενα κι αλέξερεν σαν μαλλούκο χανεγιά. Είσαι ωραίος. Γεια σας. Γεια.